Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος. Είναι ανάγκη εθνική και επιτακτική, να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. Το μουσικό κομμάτι που μόλις ακούσαμε ήταν ο εθνικός ύμνος της Ελλάδας. Ήταν με την έννοια του παρελθόντος. Δεν ξέρω αν θα παίζεται ακόμα για να υποδηλώνει ένα έθνος, να υπογραμμίζει, να χαρακτηρίζει ένα έθνος, μια χώρα, ένα τόπο. Έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα από την προηγούμενη Παρασκευή και μετά, με την κατάθεση στο Δουνουτού, με την προσφυγή στο Δουνουτού, με τα κάγκελα, τις αλυσίδες του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, γιατί περί αυτών πρόκειται. Όλα τα άλλα που ακούτε είναι για εδώ, για το Φάληρο, λίγο πιο πέρα, μέσα στη θάλασσα. Σε περίπτωση που δεν θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το μουσικό κομμάτι ως εθνικό ύμνο, εμείς έχουμε άλλη πρόταση, καλύτερη πιστεύουμε, την οποία έτσι κι αλλιώς θα την τραγουδήσετε και θα την πείτε όλοι.